Θα σας καλούσα μάλιστα, κύριε Πρόεδρε της Νέας Δημοκρατίας, κύριε Μητσοτάκη, στη Θεσσαλονίκη, να σας ενημερώσω και προσωπικά για τη μεγάλη προσπάθεια που κάνουμε στη Βόρεια Ελλάδα. Θα σας καλούσα επίσης να έρθετε και να διαπιστώσετε με τα ίδια σας τα μάτια πόσο σημαντικό είναι αυτό που πετυχαίνουμε για τη Μακεδονία και τη Θράκη με την τακτική παρουσία του Πρωθυπουργού στη Θεσσαλονίκη, φέροντας πιο κοντά έτσι τη Μακεδονία και τη Θράκη με το κέντρο λήψης απόφασης που είναι η Αθήνα. Τρομάζετε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, στην ιδέα ότι αποδείξαμε ότι μπορούμε. Ότι μπορούμε ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ να συνυπάρξουμε κάνοντας πράξη την εθνική ομοψυχία και την πατρίδα και όχι για τις καρέκλες. Τρομάζετε γιατί αποδεικνύουμε ότι υπάρχει και άλλος δρόμος εκτός της λιτότητας, της σιωπής και του ναι σε όλα. Τρομάζετε όμως πιο πολύ γιατί οι Έλληνες σας τοποθέτησαν για πολλά χρόνια στην αντιπολίτευση. Τελείωσαν τα χρυσά κουτάλια εξουσίας και του δημοσίου χρήματος, τελείωσε η συγκάλυψη των ημετέρων. Αυτή είναι η πολιτική μας πραγματικότητα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι.